Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα παίξουμε το Snake Legends. Αναρωτιέστε γιατί το λένε έτσι. Θα σας εξηγήσω μόλις αρχίσουμε το παιχνίδι. Λοιπόν, θα διαλέξω ένα παίχτη. Είναι λογικά τους περισσότερους τους ξέρετε. Είναι αρκετά διάσημοι. Θα πάω με ένα που μου αρέσει πάρα πολύ. Θα πάω με αυτόν εδώ. Όχι, στεύω. Θα πάω με το Sub-Zero. Ο Παντζοτζέρο, what the fuck. Τέλος πάντων. Μη με ρωτάς, δεν ξέρω. Θα παίξουμε με αυτό. Λοιπόν, τι πρέπει να κάνεις? Θα πρέπει να φας. Το πώς να σου το ας πούμε, πρέπει να τους φας τους άλλους και να μεγαλώσεις. Και γι' αυτό που το λένε Snake. Το Snake είναι το φίδι. Αν δεν ξέρετε, και ας πούμε μεγαλώνει. Καταλάβατε? Όχι? Κι εγώ, μη φοβάστε. Τέλος πάντων, άτε μάνα μου. Σήκω, χορέψε. Λοιπόν, θέλω σε αυτό το βίντεο να δώσετε αγάπη. Θέλω να μου δώσετε πολύ αγάπη. Εντάξει. Θέλω αγάπη μόνο. Στο σχολείο όλη μέρα το ακούω το ίδιο και το ίδιο. Αχ, Θεέ μου. Άντε. Φάτο ρε. Μπρα. Νίκ. Σικτή. Άντε ξανά. Άντε. Στρίψε. Φάτη μαϊμούνα. Φάτον. Fuck you. Άντε, τελευταία φορά μα θέλω να πεθάνει πάλι μου. Στρίψε. Πάει νύσια. Ξανά. Πιένε νύσια. Να πεθάνει και αυτό με κόφτει. Ψόφα. Yes, 5. Πάμε για κι αστόν. Yes, εμπίνει ο ένας. Yeah. Πρέπει να περάσουμε το 24. Αν τα καταφέρω σε αυτό το βίντεο είναι θαύμα. Γιατί είμαι πάρα πολύ αχρήστος. Πάρα πολύ. Ακούεις? Δεν ακούς, δεν με νοιάζει. Άντε, χώρα. Παμ, πίτσε εσύ. Όχι. What? Να που έγινε? What? Μάγκωσαμε δαμε. Αλλό. Πάει ο διαφημίσεις. Με κόφτει ρε ψόφα. Ναι, μπορεί να γράφω Harry Greek Games, αλλά δεν είμαι Έλληνας. Εντάξει. Αν αναρωτιέστε, λογικά το πήρατε ήδη χαπάρι. Υπολογίζω. Λοιπόν, θα παίξουμε, θα κλείσω τα μάτια μου και θα δούμε τι θα βρω. Τι ήρθε? Όχι, δεν θα πω με τον Ινδιάνο. Δεν θα πω με τον Ινδιάνο. Ξανά. Κάνε με το. Ρίλι τον στολαλού. Το στολαλούσι. Ξύχασα. Όχι το σαβέ. Τον καιρό βέρχιαρα, αλλά ξέχασαν το στολαλούσι. Σκόρπιο. Με το τελευταίος. Πέρκει ευρώ κάποιον καλό. Ακούεις? Δεν ακούεις. Λοιπόν, πάμε. Κάνω τον τούτο. Άτε μάνα μου. Ναι. Άτε. Θα τα καταφέρω βρε. Θα τους νικήσω. Άτε. Θέλω να μου γράψετε στα comments
Ποιος είναι ο αγαπημένος σας ήρωας? Σούπερ ήρωας ή κάτι έτσι, από ένα παιχνίδι. Επειδή αυτό έχει σχέση και γι' αυτό θέλω να μου γράψετε. Ξέρω ότι δεν θα γράψει κανένας, γιατί όλοι με γράφετε στα καινούρια σας τα παπούτσια, αλλά χάτε. Στα καινούρια, όχι στα παγιά, τα παγιά είναι άχρηστα. Τα. Φύγε. Λοιπόν, γράψετε. Να, ας πούμε, πείτε, ας έκαναμε πείτε μου ποιος είναι ο αγαπημένος σας παίχτης από το Mortal Kombat. Εντάξει. Και αν δεν ξέρετε τι είναι το Mortal Kombat, ζείτε σε άλλο κόσμο. Τέλος πάντων. Ή από το Super Mario, εντάξει. Πείτε μου κάτω. Ξέρω ότι δεν θα μου γράψετε όπως είπα και πιο πριν, γιατί όλοι με γράφετε. Ρατσιστές, στεύουμε ρε, σας αγαπάω βρε. 25 fucking άτομα είσαστε, εντζε. Άντε. Yes, bitch. Πες κάτω ρε. Άντε, bitch εσύ, λέω bitch. Και στην πάπια ρε. Πάπια. Είναι οι κότες που κάνουν έτσι. What the fuck. Όχι, ναι, κουάκ που κάνουν οι πάπιες. Shit. Παναγιά μου. Αντί. Ξέρω το πως έκανα πολύ καιρό να κάνω παιχνίδι. Δεν ξέρω γιατί καθυστερώ τόσο πολύ. Το μόνο πράγμα που θα έχω να σας πω είναι ότι σε αυτό το βίντεο μπορεί να χρειαστεί να χαμηλώσετε τον ήχο σας, αλλά μπορεί και όχι, εντάξει. Αλλά πάντα κάθε ένα μήνα κάνω και ένα βίντεο. Αυτό ξέρω ότι δεν πρέπει στο YouTube να κάνεις ένα βίντεο κάθε μήνα. Αλλά ρε γάμο, το έχω το κολοσχολείο και ρε δεν μπορώ. Μου τα χαλάει όλα το σχολείο. Εγώ πιστεύω προσωπικά ότι αν δεν υπήρχε το σχολείο, life would be a lot better. Okay? Θα ήταν καλύτερη η ζωή αν δεν υπήρχε το σχολείο. Ναι, ξέρω ότι σε βοήθεια, αλλά τα ελληνικά σχολεία they fuck you up. Πρώτον, είμαι σίγουρος ότι σε άλλα σχολεία, σε άλλες χώρες δεν μιλάνε καν για την γαμημένη την ιστορία. Είμαι σίγουρος γι' αυτό 100%. Ότι ας πούμε στην Αυστραλία, στην Αφρική, whatever, δεν μιλάνε για την ιστορία. Ούτε καν εξεταζόμενη ιστορία δεν έχουν ακουστά. Θα μου πείτε τώρα, εσύ που το ξέρεις? Επία σχολείο στην Αυστραλία. Believe me or not, επία. Yes! Είδες, η συζήτηση ενίκησα. Yes! Έκαμα 26. Ναι, το χάκαρα το παιχνίδι. Δεν χρειάζεται να το πω, αφού το βλέπετε. Yes, πέρασα το ρε. Πέρασα. Μάγκωσε. Shit. Μάγκωσε. Hello? It's me. Oh, shit. Πήσε το κινητό μου χαμε. Αου, λοιπόν. Ρε, συγγνώμη. Νομίζω ότι δεν με ακούτε για μια φάση. Δεν με νοιάζει. Για να δούμε. Κάνε την προσευχή σου. Έλα. Όχι, μη μαγκώνεις. Please. Shit, μαγκώσε. Κάνω 9 λεπτά βίντεο. Oh my god. Δεν το ξέρω ότι περνάει έτσι γλίγορα η ώρα. Μάθε να μιλάς, Χάρη. You stupid shit. Ναι, είμαι μισός Αυστραλέζος και μιλώ λίγο αγγλικά. I'm not joking. My half family is in Australia. Ναι, η μισή μου οικογένεια στην Αυστραλία. Θα πάμε με τούτον που έπαιξα πριν πολύ. Πάμε με Pokemon. Είναι το πιο άχρηστο Pokemon και για κάποιο λόγο ξέρω πολλά παιχνίδια που το βάζουνε. Μάλλον επειδή είναι τόσο άχρηστος που έγινε τόσο διάσημος
σαν κάποιοι τραγουδιστές, ας πούμε το Pokemon τόσο άχρηστο, εν έχει υπόθεση, όπως κάποιοι τραγουδιστές, ας πούμε, που κάνουν σίγια editing πας στη φωνή τους και αλλάσουν την και κάνουν την ωραία, ας πούμε. Ας πούμε, Justin Bieber. I mean, ναι. Δεν ξέρω τώρα ποιον να σας πω. Justin Bieber. Για μου, αν με βλέπει κανένα κορίτσι τώρα, τα dislike τα παίρνω σαν τα τούρπο. Μάγκωσε. What the fuck. Με παίρνουν τηλέφωνο. Κάτε με. Με παίρνουν τηλέφωνο. Ευτυχώς έκλεισα τούτο. Τσαπήξει. Χαλά μου το βίντεο μου. Είναι ο φίλος μου. Θέλει να παίξουμε GT. Το GT είναι το GTA, δεν καταλάβατε, Χριστόπεδα. Τέλος πάντων, αν πεθάνω θα δω πόσα λεπτά είμαστε και θα δω θα ξαναπαίξουμε. Ελπίζω να μην πεθάνω. Θέλω... Τώρα το είπα κουμπάρε. Ζητώ πολλά. Όχι πέ μου, ζητώ πολλά να περάσω το ρεκόρ μου. Πέ μου, διαφημίσεις. I wanna kill you. Διαφημίσεις. Why? Να σου πω, θα παίξω ακόμα έναν. Αλλά θα πεθάνω επίτηδες. Μόλις βαρεθώ. Θα παίξουμε με αυτόν. Όχι. Θα παίξουμε τον Ομπάμα. Εντάξει, δεν είναι Ομπάμα, αλλά δεν με νοιάζει. Εγώ θα παίξω με τον Ομπάμα. Άντε Ομπάμα μου ρε. Άντε Ομπάμα ρε. Ομπάμα. Άντε Ομπάμα. Που μαγκώνω και αμαρίτσα. Πέθανα. Are you serious? Oh, what the fuck I'm talking about? Harry, what the fuck, man? Donkey Kong. Να σου πω ότι τους ξέρω όλους. Σκύλος, Δράκουλας και κάτω. Τώρα τον πάρουμε. Είναι μακριά ο πούστης. Άτε ρε. Ο Έλβις, ναι. Είναι ο Έλβις, ναι. Είναι ο κουνελάκι, υποπόταμος. Εντάξει, ποιος δεν το ξέρει αυτό. Come on. Βασικά, αν δεν ξέρετε το Mortal Kombat είναι λογικό. Αλλά αμονθιών. Αν δεν ξέρεις το Super Mario, where do you live, bro? Πού ζεις? Λογικά είσαι... Να μου είσαι. Λοιπόν, ο Yoshi, ο Mario, ο Captain Sparklos, what the fuck? Το καινούριο του παρατσούκλι, Captain Sparklos. Ναι, ο Captain Sparklos. Γελάσες, πέμπονται γελάσες. Θέλω να είμαι αστείος one day, please. Shit. Τέλος πάντων, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βιντεάκι που με πήραν και τηλέφωνο για να καταλάβετε ότι είμαι διάσημος. Με λατρεύουν όλοι. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Θα πρέπει να κλείσω γιατί έχω μόνο κάτι δευτερόλεπτα πριν να σταματήσει το βίντεο το ίδιο. Ελπίζω να καταλάβατε τι λέω. Κάνε like και share. Μακώνω πολύ. Θα σας δω την επόμενη φορά. Ναι, λογικά σε ένα μήνα. Γεια! Bitch!